Συνεδρίασε σήμερα το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΝΑΚ με μοναδικό θέμα την επικύρωση του ανοιχτού πληρωτικού διαγωνισμού που διενήργησε η οριστήσα Επιτροπή στις 6 Απριλίου. Πρέπει να πούμε ότι σύμφωνα με την εισήγηση του Πρόεδρου της Επιτροπής υπήρξαν δύο προτάσεις βάσει των όρων διακήρυξης που είχαν αναρτηθεί. Εκ των δύο προτάσεων προκρίθηκε η μία, η οποία τελικά και συμμετείχε στον πληρωτικό διαγωνισμό, και μπορούμε να ανακοινώσουμε ότι στη συνεδρίαση του ΔΣ της ΑΕΝΑΚ υπήρξε ομόφωνη απόφαση για την έγκριση αυτού του αποτελέσματος. Η εταιρεία η οποία τελικά είναι ο πλειοδότης είναι η Κίνησης ΑΕ με έδρα τη Λάρισα. Είναι θυγατρική εταιρεία της Άνιμους ΑΕ, η οποία, επαναλαμβάνουμε, έχει έδρα την Λάρισα, δραστηριοποιείται στο τομέα των κέντρων αποκατάστασης και αποθεραπείας, και μετά την πάροδο 48 ωρών και την κοινοποίηση του αποτελέσματος σε ό,τι έχει να κάνει με την επικύρωση από το ΔΣ της ΑΕΝΑΚ στους ενδιαφερομένους, προβλέπεται μία περίοδος 48 ωρών για υποβολή τυχών ενστάσεων, και στη συνέχεια, μετά από πάροδο τουλάχιστον 10 ημερών, θα κληθεί ο επενδυτής, ο οποίος έχει πλειοδοτήσει, να υπογράψει την σύμβαση με την ΑΕΝΑΚ, η οποία θα προβλέπει τις υποχρεώσεις που έχει απέναντι στην ΑΕΝΑΚ και τις δεσμεύσεις που θα αναλάβει, ώστε να αξιοποιηθούν με τον καλύτερο τρόπο τα λουτρά των ελευθερών.